σεζόν. Όπως ήδη καταλάβατε, αυτό το vlog θα έχει τη μορφή ASMR, μιας και είναι της μόδας. Πλάκα κάνουμε. Τώρα αυτό ακούστηκε. Λογικά θα ακούστηκε, θα μας πούν τα παιδιά. Καλησπέρα, καλημέρα, ό,τι ώρα το βλέπετε. Καλώς ήρθατε. Σωστά, καλώς ήρθατε. Καλό Σεπτέμβρη. Καλό Σεπτέμβρη, καλή νέα σεζόν. Εγώ θα τολμήσω να πω και ας με βρίσετε. Καλό χειμώνα. Όχι από τώρα. Εγώ θα πω καλό φθινόπωρο. Εγώ θέλω πολύ το χειμώνα. Όχι, εγώ θέλω να είναι οι 4 εποχές όπως ήταν παλιά. Συμφωνώ. Απλά επειδή λιγάκι φέτος το καλοκαίρι μας πήγε λιγάκι η τάπα από τη ζέστη, θέλω λιγάκι το κρύο να έρθει λίγο πιο γρήγορα. Ναι, θα σου πω, εγώ εχθές π.χ. που ψιλοέβρεξε, το νοστάλγησα. Λέω, γιατί δεν ρίχνει μια κανονική βροχή να καθαρίσει και ο τόπος. Γιατί νιώθω ότι αυτό η ψιλοβροχούλα και μετά που έχει αυτή την υγρασία, ρίξει μια κανονική μπόρα εκεί να καθαρίσει ο τόπος. Έχεις δίκιο. Βέβαια, να πω και το άλλο, επειδή ήμουν στο Βόλο πριν 2 εβδομάδες, όταν έριξε μια καλή βροχή, λιγάκι φοβήθηκαν οι βολιώτες, μην ξαναγίνει τίποτα. Να ρίξει βροχή, να ρίξει τη βροχή όσο χρειάζεται, να ποτιστεί η γη, να μην γεμίσει, να ποτιστεί. Λοιπόν, νέα σεζόν, νέα ξεκινήματα και εμείς εδώ με νέες ιδέες, νέα διάθεση, νέα ενέργεια, με νέες συνειδητοποιήσεις, Σωστά. νέους στόχους. Σίγουρα. Ή τους εξελίσσουμε ή τους αλλάξαμε, να σας πω την αλήθεια. Σ' αρέσουν οι στόχοι. Μ' αρέσουν. Σ' αρέσουν, ναι. Άμα ήμουν αθλήτρια, θα ήμουν τύπου τοξοβολία, σκοποβολία, γιατί πάω κέντρο κατευθείαν. Νομίζω γενικά αν ήσουν αθλήτρια, ο στόχος ήταν ένα βασικό στοιχείο, βασικός παράγοντας για να συνεχίσεις. Κοίταξε, εγώ παλιότερα έτσι πίστευα στους στόχους. Τώρα έχει αρχίσει λιγάκι αυτό και γκρεμίζεται μέσα μου η έννοια του στόχου. Γιατί νιώθω ότι ο στόχος μας βάζει πάρα πολύ στο μέλλον. Και χάνουμε το τώρα. Και στην ουσία παλεύουμε και δουλεύουμε και εργαζόμαστε για να πετύχουμε τον στόχο που είναι στο μέλλον, χάνοντας την ουσία του τώρα. Και αυτό είναι πολύ σημαντικό να το πω. Και αυτός είναι ο λόγος που δεν ξεφεύγουμε και από το κάρμα. Μάλιστα. Ή μάλλον που δεν δημιουργούμε το κάρμα, τον ντάρμα που λένε και στην ανατολική φιλοσοφία. Αλλά, εν πάση περιπτώσει, καταλάβετε τι θέλω να πω. Γιατί το κάρμα σε βάζει σε μια κατάσταση ασυνείδητη. Το να δουλεύεις και να προσπαθείς και να εργάζεσαι για το μέλλον, για τη χαρά που θα βρεις στο μέλλον, χάνεις τη χαρά του τώρα. Γι' αυτό πολλές φορές στις συνεδρίες μου πραγματικά λέω στους πελάτες να ζήσουν το τώρα και να σχεδιάσουμε και το μέλλον. Γιατί η αλήθεια είναι, προχθές είχα μια συνεδρία και αυτό, δηλαδή βάζαμε το στόχο και της λέω πώς θα αισθάνεσαι όταν θα έχεις κατακτήσει το ιδανικό σου βάρος, για παράδειγμα. Χαρούμενη, ξέρω εγώ, πιο ωραία, πιο σεξι και όλα αυτά. Της λέω, ωραία, και γιατί δεν αισθάνεσαι από τώρα? Δεν τα πάω ακριβώς έτσι, αλλά τέλος πάντων. Ναι, το καταλαβαίνουμε το νόημα. Γιατί τι είναι αυτό που σε εμποδίζει να αισθανθείς τώρα χαρούμενη και σεξι, και ώστε όταν φτάσεις στο στόχο σου θα είσαι στο 100%. Τώρα, γιατί να μην το πας στο 20, στο 30, στο 50, σιγά σιγά. Οπότε είναι λίγο πώς τελικά θα χειριστεί ο κάθε coach, εγώ θα πάω από τη δικιά μου πλευρά, τους στόχους του καθενός. Στόχοι, προσδοκίες, μέλλον. Πλάκα κάνω. Αρέσει πάρα πολύ. Μήπως πρέπει να το ξεκινήσεις. Πιο καλό το SMR. Καταρχάς να πούμε εδώ ότι αυτό το κρατάμε το μικρόφωνο, γιατί δεν φρόντισα να έχω μπροστά μου κάτι για να το ακουμπήσω, οπότε θα το κρατάω και θα κάνω και αυτό που κάνουν και οι δημοσιογράφοι και μου αρέσει. Δηλαδή νομίζω σε ένα παράλληλο σύμπαν μπορεί να είμαι και κανένας δημοσιογράφος, γιατί έτσι μου αρέσει να κρατάω. Τέλεια. Βέβαια θα μπορεί να είμαι και τραγουδιστής. Σε μια παράλληλη ζωή, βέβαια. Τραγουδιστής έχω πιο πολύ. Σε μια παράλληλη ζωή όμως, γιατί εδώ δεν το έχουμε. Σε ένα παράλληλο σύμπαν. Ναι, σε ένα παράλληλο σύμπαν. Ο άλλος ο εαυτός το έχει πετύχει ήδη. Τραγουδάω σε ένα παράλληλο σύμπαν, τραγουδάω. Έχω πάει και έχω κερδίσει και πολλά βραβεία.
Τέλεια! Ναι. Αυτό είναι εκπληκτικό. Θες όμως αυτό να το φέρεις και σε αυτό το... Όχι, δεν έχω τη φωνή. Ωραία. Για αυτό το σύμπαν δεν την έχω τη με τη φωνή. Η φωνή πάντα καλλιεργείται, να ξέρεις. Εντάξει, να σου πω την αλήθεια, δεν την έχω αυτή τη διάθεση να καλλιεργήσω τη φωνή μου. Οπότε είσαι ικανοποιημένος ότι ξέρεις ο ένας άλλος ο εαυτός, ένα άλλο σύμπαν έχει κατακτήσει αυτό. Έτσι θέλω να πιστεύω, οπότε είμαι ικανοποιημένος. Υπέροχα, μου αρέσει πάρα πολύ. Λοιπόν, να πούμε λιγάκι για το καλοκαίρι που πέρασε, λιγάκι πώς το βιώσαμε, λίγο πιο συλλογικά, όχι ατομικά. Ναι. Δεν θα βγάλουμε τα πλητά μας στη φόρα. να πάμε λιγάκι πιο συλλογικά, λίγο πώς το... Τι έτσι ψυχανεμιστήκαμε. Λοιπόν, εγώ που ήμουν καλή στην έκθεση. Θα ξεκινήσεις. Θα ξεκινήσω, ναι. Ήταν ένα καλοκαίρι με πολύ βαριές ενέργειες. Παραδόξως, παρόλο που ήταν καλοκαίρι, ήταν λίγο βαριές οι ενέργειες και νομίζω έπρεπε τελικά να τις διώξουμε. Να τις θεραπεύσουμε, να τις ελευθερώσουμε. Σίγουρα θέλω να τις ελευθερώσουμε. Νομίζω αυτό αποζητούσε αυτό το καλοκαίρι. Εγώ το βίωσα και κουραστικό. Ίσως λόγω αυτών των βαριών ενεργειών. Ναι, αλλά ήταν ένα διαφορετικό καλοκαίρι, μπορώ να πω. Έτσι, είχε πιο πολύ ουσία και πιο πολύ ενεργειακή δουλειά να κάνεις. Και αυτό ήταν καλό, γιατί μου αρέσουν οι αλλαγές, όσο και να είναι. Έτσι, να λες, ρε παιδί μου, οι προκλήσεις τώρα πιέζομαι, κάνω και αυτά, όμως όταν γίνεται η αλλαγή και πάμε σε καινούρια εποχή, είναι ό,τι πιο υπέροχο. Οπότε, ναι, εγώ νομίζω αυτό είχε έτσι πιο πολύ το συλλογικό κομμάτι. Ναι, θα συμφωνήσω πάρα πολύ. Όντως, και εγώ το παρατήρησα και το ένιωσα αυτό, ότι συλλογικά έβγαινε πάρα πολύ βαριά ενέργεια, έτσι, από τη ζωή των ανθρώπων. Σε αυτό βοήθησε σίγουρα και η ζέστη, όπου η τόση ζέστη πιέζει και καταπιέζει τους ανθρώπους και τους φέρνει σε μία επαφή πάρα πολύ με το θυμό τους, τους ξεβολεύει, δεν βρίσκουν, με τόση ζέστη νιώθεις ότι δεν χωράς πουθενά, ότι θες και δεν μπορείς. Δεν ξεκουράζεσαι κιόλας. Δεν ξεκουράζεσαι. Ο ύπνος δεν είναι κανονικός. Δεν είναι κανονικός. Αρρωσταίνεις πιο εύκολα λόγω του air condition, αλλά αν και δεν θα ήθελα να πάμε στο κοινωνικό-πολιτικό, ζούμε και σε μια εποχή όπου επειδή η οικονομία παγκοσμίως είναι χάλια, πολλοί άνθρωποι δεν μπορούσαν να προσφέρουν στον εαυτό τους μια ξεκούραση, οπότε είναι πολύ πιθανό περισσότερο να νιώθουμε και μια κούραση. Είναι μια πραγματικότητα αυτό, την οποία δεν χρειάζεται να την αποφύγουμε και ούτε θα σας πω εγώ, τουλάχιστον από τη δική μου πλευρά ως πνευματικός ενεργειακός θεραπευτής και καλά σκεφτείτε θετικά και λοιπά, διότι άμα δεν μπορείς να σκεφτείς θετικά έναν ολόκληρο χρόνο, δεν μπορείς ξαφνικά να αρχίσεις να σκέφτεσαι θετικά. Το καλύτερο που έχεις να κάνεις είναι να το βιώσεις, να το επιτρέψεις να υπάρξει, να το εκφράσεις και να το παρατηρήσεις, να δεις τι εννοούμε παρατηρούμε, να βγούμε λιγάκι όσο μπορούμε έξω από αυτό και να δούμε τη γενικότερη εικόνα, το σύνολο της εικόνας και όχι μόνο το δικό μας. Νομίζω ότι ένα μία σημαντική πληροφορία που λογικά όλοι οι άνθρωποι τώρα θα έχουν λάβει από αυτό το καλοκαίρι. Το ευχόμαστε. Το ευχόμαστε. Ποια είναι όμως? Είναι ότι έχουμε την επιλογή. Τι θέλω να πω με αυτό? Εγώ παρατήρησα πάρα πολύ σε πολλούς ανθρώπους ένταση. Ναι. Ένταση. Και θυμό και νεύρα και παρεξηγήσεις και με ενοχλεί ο τρόπος που φέρεται και με ενοχλεί αυτό και με ενοχλεί. Πολύ έντονο. Και ταυτόχρονα υπήρχαν πάρα πολλοί διαπληκτισμοί. Και εκεί πάνω έρχεται αυτή η παρατήρηση ότι έχεις την επιλογή για το πώς θα αντιδράσεις. Δηλαδή, αυτή τη στιγμή κάνω μια συζήτηση με τη Βασιλική, κάνουμε μια συζήτηση και μου λες κάτι. Ναι. Ωραία, κάτι που μπορεί φαινομενικά να με ενοχλήσει. Ναι. Εκείνο το δευτερόλεπτο, εγώ καλούμε να επιλέξω για το πώς θα σου απαντήσω και για το πώς θα αντιδράσω. Θα αντιδράσω και θα απαντήσω μέσα από το θυμό
ή μέσα από την ηρεμία για να βρούμε έναν τρόπο. Δηλαδή, έχουμε την επιλογή. Σίγουρα το τσουνάμι των συναισθημάτων είναι τεράστιο, γι' αυτό λέμε ότι μία παύση μέσα σου, ένα διάλειμμα, κάποια δευτερόλεπτα, 1 λεπτό, για να επιλέξεις πώς θα αντιδράσεις. Διότι το μόνο εύκολο είναι να αντιδράσουμε ασυνείδητα και να μαλώσουμε. Ή να διαφορήσουμε και να διαφορήσω και εσύ να το πάρεις πάλι κάπως και να γίνει άλλο δράμα και να ξεκινήσει. Ή να πάρω λίγα δευτερόλεπτα χρόνο και να επιλέξω να απαντήσω με έναν τρόπο που θα οδηγήσει, αν όχι στο καυγά, τουλάχιστον σε ένα κενό. Σε μια ουδέτερη κατάσταση. Σε μια ουδέτερη κατάσταση. Στην καλύτερη, βέβαια, στο να το κατανοήσουμε, να το λύσουμε. Δεν λέμε ότι θα φύγουν τα βαριά συναισθήματα, αλλά τουλάχιστον δεν θα έχει καταλήξει αυτό σε ένα καυγά. Λοιπόν, μου δίνεις μεγάλη πάσα τώρα, γιατί αυτό που έχω να πω, εμένα ήταν πολύ έτσι το καλοκαίρι γεμάτο προκλήσεις. Είχα πάει στη Σίκινο με την Πεθέρα και εκεί ήταν και όλο το υπόλοιπο σόι. Μιλάμε δηλαδή η παρέα και τα άτομα που έκανα παρέα ήταν πάνω από 65 με 70 χρονών, οπότε είχα δεν ήμουν με άτομα της ηλικίας μου, οπότε έβλεπα μια άλλη κατάσταση. Και επειδή πολλές φορές χρειάστηκε να ελέγξω την αντίδρασή μου, μάλλον να επιλέξω τι αντίδραση θα έχω σε κάτι που άκουγα που δεν συμφωνούσα εγώ, έχω να πω ότι αν δεν είχα κάνει όλη αυτή τη διαδρομή στην προσωπική μου ανάπτυξη, θα συνέχιζα να έχω μία συμπεριφορά που δεν θα σταματούσε ποτέ. Και θα χειροτέρευε συνέχεια και συνέχεια, πόσο μάλλον για τη δικιά μου ψυχική υγεία. Οπότε το θεωρώ ευλογία το ότι πραγματικά ασχολήθηκα με την προσωπική μου ανάπτυξη, είτε μέσω του coaching, είτε πολλών ενεργειακών θεραπείων που έχω κάνει εγώ σε εμένα και από την Παντελή της υπηρεσίας που έχω πάρει και αυτά. Πραγματικά ήμουν σε ένα πολύ καλό level στο να επιλέξω αν θα θυμώσω με αυτό που μου λέει ο άλλος, να παρατηρήσω αυτό που το λέει σε μένα, το λέει στον εαυτό του, για ποιο το λέει, τι περιέχεται από πίσω. Οπότε άντεξα, έχω να πω, άντεξα με όλους του. Γιατί, εντάξει, όταν κάνεις παρέα και με ανθρώπους που είναι μεγάλης ηλικία, έχουν αυτή την άλλη νοοτροπία, είναι μιας άλλης γενιάς, έχουν τις δικές τους πεποιθήσεις, τις δικές τους τη δικιά τους κοσμοθεωρία, που εμείς οι πιο νέοι, κάποιοι από εμάς, δεν θα μας βάλω όλους μέσα, θέλουμε να γίνει αυτή η αλλαγή, να σταματήσουμε κάποια στερεότυπα, να σταματήσουμε κάποιες συμπεριφορές, που αυτό έρχεται μέσα από την επιλογή που είπες. Ναι. Συμφωνώ. Ναι. Συμφωνώ. Πώς μου αρέσει, σου πάει πάρα πολύ. Θα σε περιμένω να σε δω στο TikTok. Να αλλάξουμε επαγγελματική κατεύθυνση και να γίνουμε influencers, YouTubers, TikTokers, ASMR, κάτι. Δεν ξέρω. Καθώς μιλούσες, αυτό που λες άντεξα, θα πω ένα αστείο γεγονός το καλοκαίρι. Είχα πάει κι εγώ στη Σαντορίνη, με φιλοξένησε η φίλη μου Χριστίνα, που είναι και η σεζόν, και συζητούσαμε με τη Χριστίνα και το φίλο μας τον Δημήτρη, συζητούσαμε πάρα πολλά πράγματα και πολύ αυτογνωσιακά, τέλος πάντων, και λίγο φιλοσοφικά και και στο τέλος λέμε, στον τάφο μας θα βάλουμε μια επιγραφή που θα λέει «Προσπάθησα». Μ' αρέσει που το πήγατε. Προσπαθήσαμε, παιδιά. Αυτό. Και ξέρεις κάτι, και αυτό είναι αρκετό πολλές φορές. Αρκεί να προσπαθήσεις. Αν δεν προσπαθήσεις, και όμως παρόλα αυτά κάθεσαι και κλαίγεσαι και αναθεματίζεις και έχεις και άποψη. Και μια άποψη που είναι πάντα αρνητική, που είναι πάντα η άποψη. Ναι, ο κόσμος καταραίει, ο κόσμος αυτή τη στιγμή βιώνει μια μαύρη εποχή, μια άλλη μαύρη εποχή. Που δεν είναι ίδια σίγουρα με τις μαύρες εποχές που πέρασαν οι προγονείς μας και οι πρόγονοι των προγόνων μας, ας πούμε. Όμως ζούμε τη δική μας μαύρη εποχή, με τις δικές μας
τέλος πάντων, αναθεωρήσεις που πρέπει να γίνουν. Ναι. Εντάξει, το μόνο εύκολο, φαντάζομαι, δεν το έχω κάνει ποτέ, αλλά θεωρώ ότι είναι πιο εύκολο να κάτσω να κλαίγομαι όχι για τη ζωή μου, να λέω ρε παιδί μου ότι δεν υπάρχει ελπίδα, τίποτα δεν αλλάζει και δεν θα αλλάξει τίποτα και το ακούω συχνά και αυτό και θα γίνουν και πόλεμοι και αυτό και υπάρχουν εκεί έξω πάρα πολλοί συνωμοσιολόγοι, φίλοι, δωδεκαθεϊστές, θρησκόληπτοι, από κάθε σέκτα και δόγμα που μπορεί να υπάρχει εκεί έξω, που το μόνο που ξέρουν να κάνουν είναι να προωθούν την καταστροφολογία, τα σενάρια συνωμοσίας, την κακία και προσέξτε και αυτό. Και περισσότερο βλέπω να προωθείτε αυτό και δεν έχω δει κανένα να προωθεί, ας πούμε, τη δύναμη της επιλογής, ότι ναι, μεν υπάρχει όλο αυτό, αλλά κάτω από όλο αυτό υπάρχουμε κι εμείς. Ακριβώς. Δηλαδή, και αν αυτό δεν το τροφοδοτείς, αν αυτό πάψεις μάλλον να το τροφοδοτείς, κάπως αρχίζουμε να το αλλάζουμε. Και επίσης, είναι πολύ εύκολο επιπλέον να λέμε, λέτε μόνο λέτε, λέει και το άσμα, και από πράξεις τίποτα. Από πράξεις τίποτα, ναι, το είδα κι εγώ αυτό. Και δεν λέω ότι θα σώσουμε τον κόσμο τύπου, θα πάω τώρα εγώ με τη σημαία μου ή δεν ξέρω κι εγώ στο Σύνταγμα ή στις ζώνες πολέμου ή δεν ξέρω εγώ που και εγώ είμαι ο Ηρακλής ή ο Σούπερμαν ή ο Θόρ, δεν ξέρω ποιος νομίζω είναι από τις ταινίες, ο Batman, και θα σώσω. Όχι, αλλά μέσα από την προσωπική μου πράξη, του δικού μου μικρό κόσμο, την οικογένειά μου, τους φίλους μου, τον εργασιακό μου χώρο, μπορώ να επηρεάσω την αλλαγή στο πέρασμα των χρόνων. Μέσα από τη δική μου στάση επηρεάζω εσένα που με παρατηρείς. Και σε επηρεάζω, γιατί και εσύ επηρεάζεις εμένα. Θα επηρεάσω τον πατέρα μου, γιατί και ο πατέρας μου έχει επηρεάσει και θα συνεχίσει να με επηρεάζει. Θα επηρεάσω τους φίλους μου, γιατί με επηρεάζουν με αυτά που κάνουν, όπως και εγώ επηρεάζω σίγουρα αυτούς. Οπότε χρειάζεται και εκείνη και η θέση μας, η θέση της επιλογής. Πώς επιλέγω να αφήσω ένα αποτύπωμα, επιλέγω να αφήσω στο μικρό κοσμό μου, που αυτός ο μικρό κοσμός, επειδή αποτελείται από πάρα πολύ κόσμο, που η Βασιλική είναι μέσα στο μικρό κοσμό μου, αλλά και η Βασιλική έχει το δικό της μικρό κοσμό. Οπότε παίρνοντας το δικό μου αποτύπωμα, το ελάχιστο θα το πάει στο μικρό κοσμό της και ούτω καθεξής. Είναι σαν τα μιλμίγκια. Το ένα επηρεάζει το άλλο, δηλαδή είναι σαν μια πανδημία. Θα κολλήσει και θα το μεταφέρει. Οπότε ας διδαχτούμε λιγάκι από αυτή τη μορφή. Μα είναι ξεκάθαρα το πού επιλέγεις να εστιάσεις, τι να δεις κάθε μέρα. Για παράδειγμα, έχω κάποιους συγγενείς από πέρσι κιόλας, που έτυχε να κάνουμε πιο πολύ παρέα και μου λέγανε ότι βλέπουν κάποιες συγκεκριμένες μεσημεριανές, απογευματινές εκπομπές, που το σκοπό έχουν αυτές οι εκπομπές καθαρά να σου γεμίσουν, να σε καταπιέσουν τόσο, να σε ψυχοπλακώσουν τόσο. Δεν θέλω να πω ποιες εκπομπές, τις ξέρετε όλοι. Καλέ, ποιες εκπομπές, όλες οι εκπομπές. Δεν υπάρχει εκπομπή που δεν σε ψυχοπλακώνει, εκτός από τα παιχνίδια. Και τους λέω, μα γιατί το κάνετε αυτό στον εαυτό σας? Μα αυτή τη στιγμή που δεν ακούτε κάτι θετικό, κάτι ότι γίνεται μια καλή πράξη με αγάπη, ακούτε συνέχεια για σκοτωμούς, για ληστείες, για βιασμούς, για όλα αυτά. Όσο το συνεχίζετε να το ακούτε, τόσο πιο πολύ αυτό τη δικιά σας ψυχή θα χαλάσει και θα μαραζώσει. Έχω να σου πω ότι στη Σίκινο που ήμουν, το είχα βγάλει και σε βιντεάκι, παρακολούθησα ψυχόδραμα. Λοιπόν, αυτό που ευχαριστήθηκα πάρα πολύ είναι ότι βρέθηκα, ήμασταν περίπου 40 άτομα σίγουρα εκεί περίπου, με ανθρώπους που ήταν τόσο όμορφες ψυχές και έβγαινε αυτό προς τα έξω μέσα από την εμφάνισή τους. Ήταν όλοι τόσο πράοι, γαλήνοι, ακολουθούσαμε αυτά που μας είπανε να κάνουμε, τέλος πάντων. Ήταν έτσι μια εμπειρία. Αυτό που λέμε, ότι αν σιγά σιγά αρχίζεις και φέρνεις την αγάπη, την ειρήνη, ότι επιλέγεις, κάτσε ρε παιδί μου, αυτό είναι μαύρο. Το θέλω αυτή τη στιγμή το μαύρο να το φέρω στη ζωή μου? Όχι. Τι θέλω να δω το ροζ. Έτσι και το περιβάλλον θα αρχίσει σιγά σιγά να παίρνει τη μορφή του ροζ. Ή όποιο χρώμα θέλετε να βάλετε εσείς.
Οπότε, ναι, σίγουρα όλα είναι επιλογή μας πάντως. Εντάξει, κάποια πράγματα δεν είναι επιλογή μας. Δηλαδή και αυτό λίγο πάλι θέλω να νιώθω ότι χρειάζεται να το πω για να είμαι λίγο δίκαιος και με τον εαυτό μου και με όλους τους ανθρώπους εκεί έξω που βιώνουν μια οποιαδήποτε δυσκολία, η οποία δεν είναι επιλογή τους. Όμως έχουν την δύναμη να επιλέξουν για τον εαυτό τους κάποια πράγματα. Ναι. Κάποια πράγματα δεν είναι επιλογή μας. Και δεν θα πάω τώρα στο πολύ πνευματικό, το οποίο λέει ότι τα πάντα είναι μέρος ενός μεγαλύτερου σχεδίου. Συμφωνώ. Και ότι κάποια πράγματα χρειάζεται να γίνουν. Ναι. Όμως δεν θα πω ποτέ σε κανέναν ότι τα πάντα είναι επιλογή μας. Έχουμε τη δύναμη της επιλογής. Αυτό το πιστεύω βαθιά. Αλλά δεν είναι και τα πάντα επιλογή μας. Δηλαδή, ας πούμε, παραδείγματος χάρη, ο COVID δεν ήταν επιλογή μας. Σαφέστατα. Ο πόλεμος στην Παλαιστίνη αυτή τη στιγμή δεν είναι επιλογή των Παλαιστίνιων. Ή τουλάχιστον των παιδιών, των νέων ανθρώπων. Των κατοίκων που μένουν εκεί. Ή στην Ουκρανία. Ή δεν ξέρω και εγώ τι γίνεται. Ή οποιασδήποτε άλλες κακοποίησεις υπάρχουν. Δεν είναι επιλογή του κακοποιημένου. Όμως έχουμε τη δύναμη της επιλογής. Ναι. Κάτι να κάνουμε γι' αυτό. Και πάλι με βάση το πολιτικό σύστημα στο οποίο βρίσκεσαι, αν σου δίνει και κάποιες επιλογές. Ναι. Δηλαδή, παραδείγματος χάρη, οι γυναίκες πριν πολλά χρόνια δεν υπήρχε επιλογή όταν κακοποιούνται να προστατευτούν από τον νόμο. Τώρα υπάρχει αυτή η επιλογή. Υπάρχει, ναι. Ή δεν υπήρχε επιλογή μια γυναίκα να πάει στους Ολυμπιακούς Αγώνες. Ναι. Τώρα υπάρχει. Ή δεν υπήρχε επιλογή μια γυναίκα να ψηφίσει. Ναι. Τώρα υπάρχει. Ή δεν υπήρχε επιλογή ένα αγόρι να μην ακολουθήσει το επάγγελμα του πατέρα. Τώρα υπάρχει. Ή δεν υπήρχε η επιλογή ενός αγοριού να μην πάει στρατό. Ναι. Ακόμα δεν υπάρχει αυτή η επιλογή, τουλάχιστον στην Ελλάδα. Αλλά... Ναι. Καταλαβαίνεις τι θέλω να πω. Βεβαίως. Και εκεί είναι και οι αλλαγές. Όμως, η δύναμη για την επιλογή άλλαξε τα συστήματα. Και οι γυναίκες που θέλαν να έχουν αυτή την επιλογή, το διεκδικήσανε, κάνανε πράγματα και δημιουργήθηκε και πρακτικά πλέον και σε πολιτικό επίπεδο αυτή η επιλογή. Δηλαδή, υπάρχει και αυτό. Υπάρχει και αυτό. Έχεις την επιλογή να σε επηρεάσει, είναι πολύ λογικό μια κατάσταση, να σε αλλάξει, την έχεις την επιλογή για το πώς θα σε αλλάξει. Ακριβώς. Δηλαδή το πώς θα σε επηρεάσει. Το ότι αυτή τη στιγμή, ας πούμε, η χώρα μου οικονομικά βρίσκεται σε πατώματα, φυσικά και με επηρεάζει. Όμως επιλέγω τις περισσότερες φορές, όταν είμαι συνειδητός, αυτό να μην με καθορίσει και να μην με επηρεάσει στο να χάσω την πίστη μου, ας πούμε. Αλλά να με επηρεάσει με έναν τρόπο ίσως λίγο πιο δημιουργικό για να δω πώς μπορώ να επιβιώσω. Ακριβώς. Μα είναι αυτό που είπες, ότι και γι' αυτό ότι δεν καλούμαστε να σώσουμε τον κόσμο, αλλά να σώσουμε στην ουσία πρώτα τους δικούς μας εαυτούς, να τους βελτιώσουμε και να αλλάξουμε τη δική μας κοσμοθεωρία. Και αυτό σιγά σιγά θα γίνει θα πάμε μετά στο σύνολο, το μεγάλο σύνολο. Οπότε γι' αυτό δεν είναι εγωιστικό π.χ. να ασχοληθείς με τον δικό σου εαυτό και να νιώθεις εντωμεταξύ ότι κάτσε ρε παιδί μου, κάτι δεν πάει καλά, κάτι πρέπει να κοιτάξω, κάτι πρέπει να δουλέψω. Απευθύνσου σε έναν ειδικό, ώστε όταν εσύ θα αρχίσεις αυτή την αλλαγή να κάνεις προς τον εαυτό σου, θα αλλάξει και το περιβάλλον σου. Και αυτό μετά σιγά σιγά θα επηρεάσεις και τον άλλον. Οπότε, ναι, δεν θα σώσουμε εμείς τον πλανήτη από τους πολέμους, γιατί δυστυχώς αυτό το αποφασίζουν άλλοι. Όμως, είναι επιλογή μας. Αν, εγώ θα πω, κάθε μέρα θα βλέπεις ειδήσεις που σου προκαλούν μία θλίψη, στενοχώρια, που σε κάνουν να μένεις όμως και άπραγο. Δηλαδή, να μην μπαίνεις στη διαδικασία ότι ξέρεις κάτι, μήπως ο γείτονας, μήπως
παιδί χρειάζεται τελικά βοήθεια. Δεν σου λέω να πας να βοηθήσεις δε και καλά στον πόλεμο, αλλά μήπως τελικά ένας διπλανός σου χρειάζεται κάποια βοήθεια και μπορείς εκεί να δώσεις την επιλογή. Ναι, υπάρχουν τρόποι και για αυτούς που θα προλάβουν και θα πούνε ότι και πώς θα ενημερώνουμε. Και πώς θα ενημερώνουμε. Συγγνώμη. Ναι, συγγνώμη. Κάποιοι λένε, ρε παιδί μου, να πάμε να βοηθήσουμε στον πόλεμο και τέτοια, ή ότι αφού γίνεται πόλεμος να τρέξουμε να βοηθήσουμε. Ο πόλεμος είναι κάτι, δηλαδή ο πόλεμος στην Παλαιστίνη και στην Ουκρανία που γίνεται, είναι κάτι πιο μεγάλο. Ας ξεκινήσουμε πρώτα από κάτι που είναι και πιο κοντά σε εμάς. Μπορούμε να ενδιαφερόμαστε φυσικά και μπορούμε να κάνουμε να προσφέρουμε στο μεγαλύτερο αυτό που συμβαίνει, να προσφέρουμε κάτι με τη στάση μας, με την άποψή μας, με μια προσευχή, με τη θέση μας απέναντι σε αυτά. Και γυρνάω λίγο εκεί πίσω για να προλάβω και αυτούς τους σκεφτές που θα πούνε ότι και πώς θα ενημερόμαστε αν δεν βλέπουμε ειδήσεις. Υπάρχουν πλέον πάρα πολύ πιο μπες στο ίντερνετ να διαβάσεις. Καλύτερα να διαβάσεις παρά να ακούσεις κάτι το οποίο το κάνουν και το τόσο. Ναι. Βάση περιπτώσει, εγώ να πω λιγάκι, να πάμε και λίγο και στα πιο δικά μας, ότι έχουμε 2 εκλήψεις, 17 Σεπτέμβρη και 17 Οκτώβρη. Σε 17 Σεπτέμβρη έχει γενέθλια ο Αχιλλέας. Πάρα πολύ ωραία. Ο άντρας της είναι ο Αχιλλέας. Ναι. Γεια σου, Αχιλλέα. Γεια σου, Αχιλλέα. Happy birthday to you. Θα πάρω και την μέρα τηλέφωνο να του πεις. Happy birthday to you. Happy birthday, dear president. Πλάκα κάνω. Λοιπόν, έχουμε 2 εκλήψεις που βγάζουν πάρα πολλά πράγματα στην επιφάνεια. Τα κομμάτια της σκιάς μας. Είναι πολύ θεραπευτικές οι εκλήψεις. Γιατί είναι θεραπευτικές? Γιατί ακριβώς μας βγάζουν αυτά που χρειάζεται να θεραπευτούν, να παρατηρήσουμε. Αυτή η περίοδος τώρα ζητά από όλους εμάς να επενδύσουμε και να υποστηρίξουμε τη δύναμη της αλήθειας. Αυτό το λέω πάρα πολλά χρόνια. Σίγουρα από το όμως, ναι. Όμως, πραγματικά είναι η εποχή της αλήθειας. Το αισθάνθηκα αυτό. Θέλω να πω ότι το αισθάνθηκα και πιο πολύ τον Αύγουστο, που ήταν ένας καρμικός μήνας. Την αλήθεια. Πάντα έλεγα την αλήθεια και κάπου λίγο το χάσα με την έννοια από ρε παιδί μου, δεν πρέπει να λέω την αλήθεια ή να μην τη λέω, γιατί είμαι και ένα άτομο που δεν τα λέω και όπως μου βγούνε, τέλος πάντων. Ναι. Λοιπόν, οπότε για μένα είναι πολύ σημαντικό. Και η αλήθεια είναι αυτή, ότι θέλω να λέμε την αλήθεια και θέλω να ακούω την αλήθεια από τους ανθρώπους. Νομίζω πλέον, τουλάχιστον εγώ το παρατηρώ και πιο καλά, ότι όταν κάποιος μου λέει ψέματα, μου λέει, τέλος πάντων, κάνεις μία συζήτηση, βλέπεις τέλος πάντων κάπου ότι η ιστορία του έχει κάποια κενά. Και ναι, καλό είναι να είμαστε αληθινοί πρώτα προς τον εαυτό μας και αυτό να βγει και προς τα έξω και τέλος πάντων να μην φοβόμαστε να λέμε την αλήθεια. Δεν είναι κάτι κακό. Εντάξει, μας έχουν μάθει να φοβόμαστε την αλήθεια, γιατί ποτέ δεν μας μάθανε... γιατί μικρά, ας πούμε, μας λέγανε να λες την αλήθεια. Λέγαμε την αλήθεια και τιμωρούμασταν γι' αυτό. Ναι. Οπότε, κάποια στιγμή, για να μην τιμωρούμαστε, έπρεπε να μάθουμε να λέμε ψέματα για να επιβιώσουμε. Ακριβώς. Και έχουμε μάθει ότι το ψέμα σώζει και καταστάσεις. Ναι. Οι καταστάσεις δεν σώζονται, απλά πάνε στην άκρη και θα ξαναβγούν μετά στο μέλλον πολύ πιο έντονες. Ίσως όχι με τον ίδιο τρόπο, αλλά σίγουρα θα βγουν. Ναι. Όπως και να έχει, η αλήθεια είναι μια μεγάλη, είναι ένα Everest, που για να το κατακτήσουμε χρειάζεται να εμπιστευτούμε πρώτα απ' όλα τον εαυτό μας, την ψυχή μας. Και να πούμε και την αλήθεια στον εαυτό μας. Λοιπόν, έβλεπα χθες, συγγνώμη πάλι που σε διάκοψα, έβλεπα χθες ένα animation σε μια πλατφόρμα, ο θρύλος των Vox Machina. Λοιπόν, δεν το ξέρω. Και ήταν η μία πολεμίστρια, ήταν η Έρια του Παντοτινού Φωτός. Πρέπει να δω. Ναι, θα σου πω μετά πιο πολλές έτσι αυτές. Λοιπόν, και τέλος πάντων τη χτύπησε σκοτεινή μαγεία, οπότε δεν μπορούσε να δει το παντοτινό φως. Και πήγε σε ένα ναό
να έρθει πάλι κοντά στο φως και όλα αυτά. Και στην ουσία βγήκε το παντοτινό φως και της λέει ποια είσαι εσύ, τι θες εδώ. Και τέλος πάντων είπε τον προφανή λόγο που είχε, ότι με χτύπησε μαύρη ενέργεια, μαύρη μαγεία και δεν μπορούσα να έρθω σε επαφή και γιατί με εγκατέλειψες και την έβαλε σε μια διαδικασία να πει την αλήθεια της. Και έτσι της ξανάρθε το φως. Και που η αλήθεια της ποια ήταν, θα το πω και αυτό γιατί έχει να κάνει, ήταν μπερδεμένη στο κομμάτι ότι είμαι ιέρια και πρέπει να ακολουθώ ένα μονοπάτι και καλά πιο ιερό του παντοτινού φωτός, αλλά απ' την άλλη απολαμβάνω που είμαι με την παρέα μου, με τους άλλους πολεμιστές που ο καθένας έχει το διαφορετικό χαρακτήρα και διασκεδάζουμε και σώζουμε και τον κόσμο και μετά διασκεδάζουμε, πίνουμε μπύρες, γιατί είναι σε μια άλλη εποχή, τέλος πάντων, τις παλιές, του Μεσαίωνα, με δράκους και με τέτοια. Ναι, οπότε της έδειξε ότι ξέρεις κάτι, δεν είναι να ακολουθήσεις μόνο ένα μονοπάτι. Μπορείς να ακολουθήσεις εκείνο το μονοπάτι που αγαπάς πιο πολύ και να έχεις μαζί σου και την ιδιότητά σου αυτή. Αχ, αυτό είναι πολύ μεγάλο και πολύ τέλειο και πολύ ιερό και είναι κάτι που, ναι, αντιμετωπίζουμε πάρα πολλοί άνθρωποι, ειδικότερα όταν λειτουργούμε μέσα στην καθημερινή και στους καθημερινούς ρόλους που μας δίνονται από την κοινωνία. Όπως παραδείγματος χάρη, μια μητέρα και ένας πατέρας, ο ρόλος τους πλέον είναι να είναι μητέρες και πατέρες και ξεχνάνε ότι είναι και άνθρωποι, ότι είναι και κόρες και γη άλλων, ότι είναι άντρες και γυναίκες, ότι είναι και σεξουαλικά όντα, ότι είναι και όντα της χαράς και ότι θέλουν και μπερδεύονται, δηλαδή τα ξεχνάνε όλα αυτά, δηλαδή κρύβεται η αλήθεια τους, απομακρύνονται από την αλήθεια τους. Ναι, όπως είναι απίστευτο το παράδειγμα που σου έφερα πριν, που στη Σαντορίνη μιλούσα με έναν τύπο που καθώς γνωριστήκαμε του λέω τι δουλειά κάνω. Κάπως μου λέγε κάποια πράγματα, κάνει μια παύση κάποιων δευτερολέπτων. Εγώ κατάλαβα ότι έκανε παύση. Ότι τελείωσε το που θέλει να πει και λέω κι εγώ αυτό. Κνευρίστηκε γιατί προφανώς θέλει μόνο να ακούγεται. Και μου λέει, κοίταξε να δεις, μου λέει, σαν θεραπευτής μου λέει όμως, έχεις ένα μεγάλο ελάττωμα. Δεν ακούς. Πρέπει να μάθεις να ακούς. Και εκείνη τη στιγμή, για λίγα δευτερόλεπτα, που μέσα μου λίγο γέλασα, γιατί λέω, αχ, και να ξέρεις πόσο ακούω και πόσο πολύ ακουστικός τύπος είμαι. Και λέω, έχεις απόλυτο δίκιο. Ως θεραπευτής, χρειάζεται να ακούω. Όμως δεν είμαι μόνο αυτό. Θέλω και εγώ να ακούγομαι. Και εκείνη τη στιγμή, έτσι, επειδή μου το περιέγραψες πριν, δεν ήσουν στην ιδιότητα του θεραπευτή. Δεν γινόταν δηλαδή κάποια συνεδρία. Μα και να σου πω κάτι. Γινόταν μια κοινωνική... Μπράβο. Έτσι... Και αυτό το πράγμα με τους ρόλους, κάπως... Ή ότι είσαι θεραπευτής, πρέπει να είσαι 24 ώρες το 24ωρο θεραπευτής. Δεν πρέπει να είσαι κάτι Μπράβο, ναι. Κάπως λιγάκι εμένα αυτό με τους ρόλους έχει αρχίσει να με ενοχλεί. Τι εννοώ, ότι δεν μπορώ να... Δηλαδή, όχι, δεν είμαι ο Παντελής τώρα, ο θεραπευτής τώρα, ο φίλος τώρα, ο αδερφός τώρα, ο γιος τώρα, ο σύντροφος τώρα, δεν ξέρω τι. Ναι. Είμαι όλα μαζί. Όλα μαζί. Και απλώς επιτρέπω τον εαυτό μου να εκφράζει αυτό που χρειάζεται κάθε φορά. Δηλαδή, όταν μιλάω με σένα, είμαι ο Παντελής, είμαι ο φίλος, αλλά ταυτόχρονα είμαι και θεραπευτής, είμαι και αδερφός, είμαι ο γιος μιας μητέρας, ενός πατέρα, είμαι πολλά. Δηλαδή, δεν μπορεί ένας άνθρωπος να είναι ένα πράγμα. Ακριβώς. Και όταν αυτό δεν το επιτρέπουμε να υπάρχει, δεν επιτρέπουμε ένα μεγάλο μέρος της αλήθειας μας να υπάρχει. Και πραγματικά, εάν εμπιστευτούμε την αλήθεια μας και της επιτρέψουμε να υπάρχει στο σύνολό της, με το όλον μας, γιατί είμαστε ολιστικά όντα, πραγματικά μια τεράστια απελευθέρωση. Ανοίγει πραγματικά είναι σαν να βγάζεις το αγκάθι που το πατάς συνέχεια στην πατούσα σου και σε πονάει. Όταν το βγάλεις, απελευθερώνεσαι τόσο πολύ που λες, σίγουρα θα αντιμετωπίσεις και τις συνέπειες των τόσων καιρών που έκρυβες την αλήθεια σου μετά. Δηλαδή, απελευθερώνοντας
μπαίνοντας στην αλήθεια σου, επιτρέποντας την αλήθεια σου να υπάρχει, θα αντιμετωπίσεις τις συνέπειες όλων των προηγουμένων, εννοείται, αλλά θα είναι διαφορετικό, ρε παιδί μου. Γίνεσαι μεταμορφώνεσαι. Μεταμορφώνεσαι, ναι. Ναι, μα αυτό είναι. Και όταν έχεις πει την αλήθεια στον εαυτό σου, τότε είσαι στο κέντρο σου. Καλή, ναι. Και δεν σε κουνάει κανένας και τίποτα. Και όλα πραγματικά κυλάνε έτσι μέσα στη ροή. Αχ, πέσε και αυτό το ωραίο με το νερό που μας έγραψες στις προάλλες. Δηλαδή, κυλάς στην ουσία όπως πάει το νερό στα ποταμάκια και αυτά. Κάτι έγραψες, δεν θυμάμαι. Πιάσαμε λίγο το κινητό, γιατί ήταν εκείνη τη στιγμή η έμπνευση. Το διάβασα, αλλά δεν το θυμάμαι τώρα, ξέρεις, έτσι. Κρατά λίγο το... Ναι. Λοιπόν, όση ώρα έλεγες αυτό, μου ήρθαν όλες τις σκηνές από animation και παιδικά που έχω δει, που δείχνει με τους υπερήρωες, που παίρνεις έναν ρόλο, αλλά τελικά βλέπεις ότι ένας υπερήρωας έχει κι άλλο ρόλο και μετά βλέπεις έχει κι άλλο ρόλο. Οπότε... Καλέ, ο Σούπερμαν. Ήταν μόνο ο Σούπερμαν. Ήταν και ο Κλάρκ, ήταν ο δημοσιογράφος, ήταν ο γκόμενος της Λόης, ήταν φίλος του Μπάτμαν, είχε φίλους, είχε μια μάνα στο αγρόκτημα που τον περίμενε η μάνα. Λοιπόν, και δηλαδή πόσα μηνύματα τελικά μπορούμε να πάρουμε από κάτι που θα επιλέξουμε να δούμε και κάτι που μας ευχαριστεί. Δεν σημαίνει ότι αυτό που μας ευχαριστεί δεν έχει και κάποιο μήνυμα να μας περάσει. Οπότε ας γίνουμε και λίγο πιο παρατηρητικοί. Ακριβώς. Για πες. Λοιπόν, το είχαν βάσει για τις φωτιές και ήταν ένας τρόπος λίγο να συντονιστούν, όσοι θέλουν να συντονιστούν λίγο με αυτή την ποιότητα και να προκαλέσουν πώς ήταν ο χώρος της βροχής. Αχ, και τώρα που πω χώρος της βροχής, θύμισέ μου μόλις το τελειώσω να πω κάτι από μια ταινία που είδα καταπληκτικό. Λοιπόν, λέμε νεράκι που τρέχεις και κυλάς, έλα από τα ψηλά στα χαμηλά και απλώσου της γέας στην στεριά. Σβήσε κάθε φλόγα και φωτιά και γέμισε με λουλούδια και χαρά κάθε σκοτεινιά. Και εσείς άνεμοι σοφοί στρέψτε αλλού την αναπνοή σας. Μακριά στις κορφές των βουνών για να διώξουν κάθε τι κακό. Ζωή που κυλάς σε έναν κύκλο ιερό, σβήσε τις φωτιές που δεν ανήκουν εδώ. Σε κάθε σημείο και γωνιά, σε κάθε δάσος και στα βουνά. Τα ζώα σώσε και τα σπίτια, ζωές ανθρώπων και φυτών. Κύκλε που κυλάς, πάρε μακριά αυτή την άδικη φωτιά. Και εσύ φωτιά ιερή που μας φροντίζεις από την πρώτη στιγμή που βρεθήκαμε στη γη, φρόντισέ μας και τώρα. Πάρε τη φωτιά σου μακριά και δώσε την στα ιερά νερά. Πέρο. Ναι. Μου άρεσε πιο πολύ που το διάβασες εσύ παρά όταν το διάβασα εγώ στο post σου. Συμβαίνει αυτό συνήθως, γιατί ξέρεις όταν το γράφει κάποιος έχει και στο μυαλό του. Ακριβώς. Λοιπόν, τώρα που είπα για το χορό της βροχής. Υπάρχει μια καταπληκτική ταινία. Θα σας την δώσω τώρα να τη δείτε. Να τη βάλετε να τη δείτε. Θα τη βρείτε σε online πλατφόρμες δωρεάν. Πώς λέγεται? Λοιπόν, λέγεται στα ελληνικά «Μόνη», πληθυντικός, «Μόνη στη Νέα Υόρκη». Ο τίτλος του ο ξένος είναι «Ντάντιο», με δύο D, είναι αυτή εδώ. Ναι. Θα σας κάνω ένα τέτοιο εδώ, μήπως και εδώ. Μια χαρά φαίνεται. Ναι. Λοιπόν, είναι καταπληκτικό. Όλη η ταινία είναι μέσα σε ένα ταξί. Ναι. Μια κοπέλα που παίρνει το ταξί να πάει στο σπίτι της, στο αεροδρόμιο. Και ο ταξιτζής απλά κάνει ερωτήσεις και αρχίζει μια συζήτηση. Yeah. Και λέει σε κάποια φάση η κοπέλα ότι είχε πάει στην αδερφή της. Η αδερφή της είναι παντρεμένη με μια κοπέλα που είναι σαμάνα, ηθαγενής δηλαδή τέτοιο. Yeah. Και λέει, εχθές λέει, πριν φύγουμε, λέει, χορέψαμε, λέει, το χορό της βροχής. Και λέει το εξής, έβρεξε. Yeah. Και εκεί αποκαλύπτει κάτι πολύ μεγάλο αυτή. Δεν θα το πω για να μην το κάνω spoiler, γιατί είμαι μεγάλο spoilerάς εγώ. Τώρα κρατήθηκα. Αξίζω ένα μπράβο γι' αυτό. Λοιπόν, δεν θα σας το πω για να το δείτε. Δεν θα σας πω τι βίωσε. Και κάνοντας το χορό βροχής, λέει, έκλαψα. Έκλαψα πάρα πολύ για αυτό που βίωνε τις προηγούμενες ημέρες. Έκλαψα πάρα πολύ. Και ήταν τόσο απελευθερωτικό και λέει συγκεκριμένο και λέγα, μητέρα βροχή, βροχή ιερή, σε παρακαλώ καθάρισέ με, πάρε από πάνω μου, καθάρισέ με, θέλω να με ξεπλύνεις από αυτό. Και έκλαψα.
Έκλαιγα. Να ψάξω για να... Και γυρνάει και της λέει ο οδηγός ταξί, άρα έβριξε. Okay. Καταπληκτικό. Θα πάω θα τη δω. Ναι. Ψάξω να τη δω. Αυτό το λέω γιατί έτσι λειτουργεί ολιστικά η προσευχή, η επίκληση, η κινησιολογία. Μπορεί να κάνω το χώρο της βροχής για να βρέξει. Όμως αυτό που πραγματικά να χρειάζεται είναι οι άνθρωποι να κλάψουν για να απελευθερωθεί ένα συλλογικό βάρος. Ναι, και λέω ένα παράδειγμα. Ναι, και δεν είναι κακό να κλαίμε, γιατί... Καλά, τι κακό να είναι. Το καλύτερο πράγμα είναι να κλαις. Εγώ κλαίω συνέχεια. Κλαίω συνέχεια όχι επειδή πονάω ή υποφέρω. Ναι. Από χαρά, από συγκίνηση, από ευαισθησία, από τρυφερότητα. Κλάμα. Παιδιά, σας παρακαλώ, άμα είναι κακό το κλάμα, το προτιμώ αυτό το κακό στη ζωή μου παρά να κάθομαι για άλλα πράγματα. Όχι. Οπότε, για να ολοκληρώσουμε κιόλας, αυτή η περίοδος με αυτές τις εκλήψεις κλπ. Είναι μια περίοδος καρμικής απελευθέρωσης. Είναι μια περίοδος όπου καλούμαστε να εργαστούμε στο κομμάτι με το κάρμα. Μπείτε στη σελίδα μου www.pandelis.healer.com και μπείτε να διαβάσετε κάποια πράγματα και στο blog, αλλά να δείτε και τη συνεδρία, όχι απαραίτητα για να κλείσετε ραντεβού. Δεν χρειάζεται να κλείσετε ραντεβού αν δεν θέλετε, για να δεν μπορείτε. Μπείτε να διαβάσετε τη συνεδρία Karma Healing, γιατί εκεί αναλύω πολλά πράγματα για το κάρμα. Τέλεια. Μόνο και μόνο για να κατανοήσετε. Αλλά θα ανεβάσω κιόλας και για το κάρμα αυτές τις μέρες, κάτι πολύ και τρόπους για να υποστηρίξετε το πεδίο σας και την καθημερινότητά σας. Υπέροχα. Μ' άρεσε αυτό, γιατί θα σε ρωτούσα. Τι να κάνουμε. Ναι, κοίταξε, το πιο σημαντικό είναι να δώσουμε την ευκαιρία στον εαυτό μας καθημερινά να αλλάξει την καθημερινότητα. Αυτό. Γιατί το κάρμα είναι αυτό το επαναλαμβανόμενο μοτίβο, είναι το αιτιατό, δηλαδή είναι το αίτιο και το αποτέλεσμα. Ναι, είναι η αιτία και το αποτέλεσμα. Είναι η δράση και η αντίδραση. Ακριβώς. Είναι ο νόμος της φύσης. Οπότε, αν θέλουμε να αλλάξει το κάρμα της ζωής μας, χρειάζεται να ξεκινήσουμε από τα απλά. Να αρχίσουμε, δηλαδή, πολλοί άνθρωποι ξυπνάμε το πρωί και αμέσως θέλουμε καφέ ή κάτι συγκεκριμένο κλπ. Γιατί έτσι το έχουμε μάθει. Και αυτό με το που ξεκινάει η μέρα, μας βάζει από την αρχή να κάνουμε επανάληψη το χθεσινό. Ναι. Οπότε, αν ξεκινήσουμε το πρωί, αύριο το πρωί που θα σηκωθούμε, να μην κάνουμε το ίδιο, αλλά να κάνουμε κάτι διαφορετικό, αλλά αντί πρώτα να κάνουμε καφέ, ας πούμε, να κάνουμε πρώτα ένα ντουζ, αρχίζεις και αλλάζεις το δεδομένο. Ακριβώς. Και αρχίζεις να παίρνει μια διαφορετική ροή. Καταλαβαίνεις, θέλω να πω, είναι σαν να βάλτε στο μυαλό σας. Το κάνω αρκετά τακτικά. Μπράβο. Δηλαδή, μπορεί 3 μέρες αυτό που λες, να σηκωθώ το πρωί, να φτιάξω ένα συγκεκριμένο πρωινό, μαρμελάδα με βουτύρο, και μετά από 3 μέρες να πω, κάτσε ρε παιδί μου, πάλι αυτό θα φάω και αλλάζω. Ή θα κάνω αυτό, θα κάνω μια άλλη δουλειά και θα φάω λίγο πιο μετά, ξέρω εγώ, το πρωινό, αν δεν πεινάω κιόλας έτσι τόσο πολύ. Δηλαδή, μπαίνω στη διαδικασία συνεχώς να αλλάζω το πρόγραμμά μου. Συνεχώς. Αυτό είναι πολύ καλό. Γενικότερα, να κάνουμε κάτι διαφορετικό, αν θέλουμε να δούμε την αλλαγή. Ένα από αυτά που μπορούμε να κάνουμε. Ναι, σίγουρα. Για να φτάσεις, και εγώ από τη δικιά μου πλευρά ως coach, για να φτάσουμε στον μεγάλο στόχο, πρώτα τον έχουμε σπάσει σε πάρα πολύ μικρά βήματα, που να είναι ανεκτά και υποφερτά και βιώσιμα για όλους και να μπορείς να τα κάνεις. Έτσι. Αν δεν μπορείς δηλαδή ξαφνικά από ένα μικρό σπίτι να έχεις μία έπαυλη σε μια μέρα ή σε ένα χρόνο. Χρειάζεται να γίνουν κάποια βήματα. Και δεν θα πάω κι εγώ τώρα μόνο σε αυτό. Δεν μπορούμε ξαφνικά να έχουμε σε μια χώρα όλα αυτά που κανονικά θα πρέπει να υπήρχαν, αλλά δεν υπάρχουν. Ένα βήμα τη φορά. Ακριβώς. Διεκδικούμε ένα βήμα τη φορά. Δεν μπορείς να πας να διεκδικήσεις κατευθείαν τα πάντα. Ένα βήμα τη φορά. Τα δικαιώματά μας, όλα αυτά που δικαιούμαστε. Ένα βήμα τη φορά με το χρόνο που χρειάζεται. Ναι, γιατί χρειάζεται, αν το πάμε στο συλλογικό, σίγουρα χρειάζεται παραπάνω χρόνος. Δηλαδή, όπως είπες αυτό με τα δικαιώματα, μιλάμε για πιο πολύ κόσμο, για πιο πολύ
Οπότε δεν γίνεται. Εκεί πρέπει να ενωθούν όλοι και να πούνε. Το οποίο είναι πάρα πολύ δύσκολο. Το οποίο είναι πάρα πολύ δύσκολο. Οπότε ξεκινάς με εσένα. Εν τω μεταξύ ήθελα να προσθέσω τώρα το εξής που είπαμε πριν με τις ειδήσεις. Παρατηρώ πολύ κόσμο στα social. Εντάξει, τα social καμιά φορά είναι έτσι να χαλαρώσουμε. Ακόμα και στη χαλάρωση εγώ θα το ξαναπώ. Τι επιλέγεις να δεις. Τι εικόνες γεμίζεις το κεφάλι σου, τον εγκέφαλό σου. Προσοχή. Εντάξει, ο καθένας έχει τα γούστα του, γι' αυτό δεν θα σας πω, π.χ. εγώ τι βλέπω, εγώ μπορεί να βλέπω ντοκιμαντέρ, βλέπω και γατάκια, βλέπω και κάτι να ενημερωθώ στα πλαίσια που μου αρέσει εμένα. Αλλά αν θέλετε να αλλάξετε, ναι, ακόμα και αυτό που βλέπεις στα social, στο TikTok, στο Instagram, πιο πολύ είναι αυτά που κινούνται, γι' αυτό τα λέω. Ακόμα και εκεί, τι βλέπεις. Γιατί θα μου πεις, δεν είναι όπως πάμε στο σχολείο που έχουμε 8 ώρες και μετά πάμε και διαβάζουμε. Αλλά όντως ο εγκεφαλός μας παίρνει τόσες πολλές πληροφορίες καθημερινά, που πραγματικά, ακόμα και από εκεί οι εικόνες που παίρνουμε, καλό είναι να είναι αυτές που θέλουμε να έχουμε γύρω μας, να έχουμε ένα τέτοιο περιβάλλον. Οπότε ας το προσέξουμε και αυτό. Ναι. Γιατί η αλήθεια είναι, θα σας πω, και στις διακοπές που πήγαμε, σίγουρα και εσύ το πρόσεξες, όλοι είμαστε με ένα κινητό στο χέρι ή σε κάποιες φάσεις, εκείνη τη στιγμή που το πιάνεις για να χαζέψεις. Τι είναι αυτό που θες να δεις. Ναι. Πολύ ωραία. Ναι, ας μπούμε λίγο δηλαδή ας μπούμε λίγο σε αυτή την αυτοπαρατήρηση και να δούμε αυτό μου προσφέρει αυτό που θέλω ή μου ρίχνει τη διάθεση, μου ρίχνει την ψυχολογία και αυτά μου την ανεβάζει. Δεν είναι κακό να αλλάζουμε. Δεν είναι κακό. Καλέ, ας διώξουμε αυτό το λεξιλογικό μας. Καλό και κακό και σωστό και λάθος. Τέλος πάντων, έχουμε πει σε προηγούμενο βίντεο αυτό το κατάλληλο. Ναι, αυτό είναι το κατάλληλο για μας. Λοιπόν, αυτό ήταν το πρώτο μας βίντεο για τη νέα σεζόν. Εννοείται. Θα έχουμε κι άλλα. Εννοείται και καινούργια νέα κλπ. Τα οποία θα τα μοιραστούμε μαζί σας. Σας ευχόμαστε ένα υπέροχο υπόλοιπο μέχρι την επόμενη φορά. Ακριβώς. Περιμένουμε τα μηνύματά σας, έτσι, να μας πείτε κι εσείς τι θα κάνετε αυτό το μήνα που έχουμε και τις εκλήψεις. Μπράβο. Και θα υπάρχουν και ενημερώσεις. Ακολουθήστε μας στα social. Βρείτε τη Βασιλική Κούστα, Facebook, Instagram, YouTube, TikTok και παιδιά, αυτά. Στείλτε μου μήνυμα, ό,τι θέλετε. Είμαι εδώ. Βρείτε και το Παντελή. Κανονικά. Να μην κάνω κι εγώ λίγο έτσι. Λοιπόν, βρείτε και το Παντελή. Στο Facebook, ελληνικά Παντελής Ευθυμίου για έτοιμα φιλίας ή στη σελίδα του Facebook Παντελής Healer. Instagram Παντελής Healer. Υπέροχα. Και στο σελίδα www.pandelis.healer.com. Σας αγαπάμε. Σας αγαπάμε πολύ. Και σας ευχόμαστε έναν υπέροχο μήνα φθινοπόρου. Καλό Δεν έχουμε Αύγουστο πλέον. Έχει μπει Σεπτέμβρης. Καλό φθινόπωρο. Καλή συνέχεια. Σας ευχόμαστε φθινοπορεινές απολαύσεις. Καλέ, σου πάει πάρα πολύ. Να το κρατήσει. Πάντα είναι recording. Bye bye. Arrivederci.